Έλα μου ρε καναλάρα. Ναι ζευγαράκια. Σήμερα σκεφτόμουν να κάνω ένα βίντεο τύπου 4x7,5 λόγους για να μην είσαι douchebag, asshole, as ketchup από την Ballet, as ketchup από την Ballet. Αλλά επειδή τώρα τελευταία έχουν πέσει πάρα πολλά βίντεο τέτοιου τύπου, 4x2, 1x4, 4 tips, 10 tips, οπότε αποφάσισα να κάνω κάτι διαφορετικό, να κάνω μια βόλτα. Γιατί αν δεν αντιδράσουμε, Superman δεν θα κάνω εγώ ρε ninja, αλλά θα κάνω τον ninja. Ναι, από αυτό. Έχουμε φτάσει, κατεβαίνουμε για πανόραμα πλέον. Εδώ επίσης έχει κάτι στροφές πανοράματος, όπου όταν πρώτο είχα πάρει τη μηχανή και όντας νουμπάς της ζωής δεν μπορούσα να έκανα έξω τιμόνι και νόμιζα έστριβα για τέτοια φάση. Είχα έρθει βόλτα και έπεσα σε έναν λουκουμά οδηγό αυτοκινήτου, ο οποίος γούσταρε παιχνιδάκια, με κολούσε από πίσω. Εγώ όντας ψαρούδι ακόμα φοβήθηκα, άρχισα να το ζορίζω γιατί πραγματικά είχε φτάσει ότι πας ο παπαρδέλας εκείνος μη είχε φτάσει πάρα πολύ κοντά πίσω και έφτασα οριακά στο να φάω καλή σαβούρντα και να πέσω σε τυχείο τέτοιου τύπου. Πάλι δέντρα. Ξέρετε τα βράδια τι γίνεται εδώ. Αυτοκινητάκι και νυχτερινές περιπολίες λέμε. Και είναι τα κιάλια που φόρεσα την άλλη φορά. Έχει πολλά night vision εδώ τα βράδια. Πανικός λέμε κύριε. Στάση εδώ πάνω ρε στις στροφές, όχι στάση εδώ. Ουπά, αγέλη, σκύλος. Έλα, δεν βάλαν στοίχημα αυτοί. Δεν βάλαν στοίχημα! Τρίγωνα Ελενίδη. You know what I mean. Τα γνωστά τα τριγωνάκια πανοράματος. Τίποτα άλλο. Φλάς κανείς και για κανένα λόγο ρε φίλε. Κανείς. Είναι δύσκολη κίνηση. Έλα, κάτω κι εσύ. Κάτω κι εσύ. Καλά ήμουν εκεί πάνω στα βουνά ρε φίλε. Γιατί κατέβηκα εδώ στον πολιτισμό. Μου τα τρελαθούμε. Ναι αγόρι μου, πάμε, θες να σε καλύψω, άντε πάμε να σε καλύψω γιατί δεν μπορείς. Έτσι μπράβο, βγες. Μπράβο τα αγόρι μου. Μπράβο. Αυτό εδώ το μερτσεντικό, άλλοι το λένε παπουδέα, αλλά δεν ξέρω, μου έχει σφινωθεί στον εγκέφαλο. Σε AMG βέβαια, μεγαλύτερη μαύρη ζάτα, κάτι ωραία προβολάκια, κάτι τέτοια κακούδικα. Πιτσιρίκος στα μάξι ψάρωσε. Αυτό το τοπίο σας το έχουμε δείξει πολλές φορές, πάρα πολλές. Θέλετε να το βλέπετε, αλλιώς γυρίστε κανάλι. Πολλοί γίναμε, δόξα τω Θεώ, ετοιμάζει ταξίδι με γυναίκα και της πάει το κράνος ο γαβιλιάρης ο άντρας. Του Greek Wheels Μπαραντέρο. Έχει καρφωθεί στο μυαλό μου παιδες να βάλω εξάτμιση, να βάλω τελικό για την ακρίβεια, όχι εξάτμιση. Έχω σκαλώσει με ένα της MIV MI βέβαια
Καγκουρέξ. Φάω στοίχημα ότι δεν μας ξέρει κανείς από αυτούς που χαιρετάω. Φοβήθηκα.